Πριν τοποθετήσετε ένα φιαλίδιο υγραερίου στη συσκευή, βεβαιωθείτε ότι η φλάτζα στεγανοποίησης είναι σε θέση και σε καλή κατάσταση. Διεξάγετε αυτόν τον έλεγχο κάθε φορά που αλλάζετε φιαλίδιο. Μην χρησιμοποιείτε τη συσκευή αν έχει υποστεί ζημιά η φλάτζα στεγανοποίησης. Τοποθετήστε το φιαλίδιο σε επίπεδη επιφάνεια και όρθια θέση. Βεβαιωθείτε ότι ο διακόπτης αυξομοίωσης ροής υγραερίου είναι κλειστός. Βιδώστε προσεκτικά με το χέρι το φιαλίδιο υγραερίου μέχρι να τερματιστούν οι βόλτες της βαλβίδας και να έρθει σε πλήρη επαφή η συσκευή με το φιαλίδιο. Μη σφίγγετε υπερβολικά, γιατί μπορεί να βλάψετε τη βαλβίδα. Τοποθετήστε τον αμίαντο με τη σχισμή να κοιτάζει προς τα κάτω και εφαρμόστε καλά. Κατά την πρώτη χρήση και κάθε φορά που αλλάζετε τον μανδύ αμιάντου, ανοίξτε το καπάκι της λάμπας και αφαιρέστε το προστατευτικό γυαλί. Χρησιμοποιώντας έναν αναπτήρα, κάψτε τον αμίαντο και περιμένετε μέχρι να καεί πλήρως και να ξαναγίνει άσπρος. Στη συνέχεια, περιμένετε να κρυώσει η συσκευή, επανατοποθετήστε το προστατευτικό γυαλί και κλείστε το καπάκι. Η συσκευή είναι έτοιμη για κανονική χρήση. Για να ανάψετε την συσκευή, γυρίστε το διακόπτη παροχής αργά προς τα αριστερά και πιέστε την αυτόματη ανάφλεξη. Εάν η συσκευή δεν ανάβει, προσπαθήστε ξανά πιέζοντας το διακόπτη ανάφλεξης. Μπορείτε να αυξομοιώσετε τη φωτεινότητα από το διακόπτη παροχής. Εάν θέλετε να μεταφέρετε τη συσκευή, τοποθετήστε την πτυσσόμενη λαβή στη θέση της και μεταφέρετε. Σε περίπτωση που θέλετε να αποθηκεύσετε τη συσκευή ακόμα και αν το φιαλίδιο δεν είναι άδειο, ξεβιδώστε αριστερόστροφα μέχρι να αποσυνδεθεί πλήρως η συσκευή από το φιαλίδιο. Βεβαιώνεστε πάντα ότι η συσκευή έχει κρυώσει πριν την αποσυναρμολογήσετε και την αποθηκεύσετε.